Αν κάθε Χριστούγεννα λες «Φέτος ξέφυγα και πάλι» και καταλήγεις το Γενάρη να είσαι με συν 3 κιλά, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Το πρώτο λάθος που σε καταστρέφει είναι όλα ή τίποτα. Είτε κάνεις τέλεια διατροφή, είτε λες «Δεν βαριέσαι, άστο από Γενάρη». Έτσι χάνεις το παιχνίδι. Στόχος σου δεν είναι να κάνεις δίαιτα στις γιορτές, στόχος σου είναι να μείνεις το Γενάρη στο ίδιο περίπου βάρος, όχι στα συν 5. Δεύτερο λάθος, θερμίδες που δεν τις μετράς καν. Είτε είναι τα ποτά, είτε τα αναψυκτικά, είτε τα μελομακάρονα στο πόδι. Λίγο απ' όλα κάθε μέρα και στο τέλος της εβδομάδας είναι σαν να έχεις κάνει ένα δεύτερο χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Τρίτο λάθος, εξαφανίζεις κάθε δραστηριότητα. Δεν σου λέω να κάνεις 6 προπονήσεις, αλλά αν για 10 με 15 μέρες το μόνο που κάνεις είναι να τρως, να κοιμάσαι και να μην κάνεις απολύτως τίποτα, λογικό να ανεβαίνει ζυγαριά. Για να μην στα λέω θεωρητικά, σου έχω ετοιμάσει ένα δωρεάν mini χριστουγεννιάτικο πλάνο που μπορείς να το πάρεις γράφοντας κάτω στα σχόλια Xmas.